Η Νίκαια, παρότι πλέον μετά τη συνένωση μπορεί να φτάσει και στους 150.000 κατοίκους, είναι σίγουρα ο δεύτερος μετά τον Πειραιά, είναι ο επόμενος μεγαλύτερος δήμος σε όλη την νομαρχία. Παρόλα αυτά, παρότι όλοι οι όμοροι δήμοι και παρότι οι περισσότεροι δήμοι κεφαλικοί, ας το πούμε, σε κάθε νομό, με πολύ λιγότερο πληθυσμό, έχουν κοινωνικές υπηρεσίες και ειδικό σχολείο, ο Δήμος Νίκαιας, για έναν ανεξήγητο ίσως λόγο, αρνείται να βοηθήσει, δεν είναι αυτός υπεύθυνος να το φτιάξει, είναι και η νομαρχία και εδώ επικαλούμαστε και την ιδιότητά σας, αρνείται να βοηθήσει ουσιαστικά στη δημιουργία του ειδικού σχολείου. Ποια θα είναι τα δικά σας σχέδια? Κοιτάξτε να δείτε. Γιατί θίγεται ένα ζήτημα το οποίο είμαι και πάρα πολύ ευαίσθητος, το ζήτημα του ειδικού σχολείου. Καταρχήν δεν είναι η πετιότητα της νομαρχίας να το φτιάξει, να το χτίσει και να το αναπτύξει. Υπάρχουν και το Υπουργείο Παιδείας που έχει στείλει επιστολή ο νομάρχης προκειμένου να προχωρήσει αυτό το ζήτημα. Υπάρχει ο Οργανισμός Σχολικών Κτηρίων, υπάρχουν πάρα πολλοί φορείς οι οποίοι εμπλέκονται στο συγκεκριμένο. Άρα να μην λέμε ότι, να μην ρίχνουμε πολλές φορές τα βάρη σε κάποιους άλλους όταν εμείς έχουμε μείνει αδρανείς. Το ζήτημα του ειδικού σχολείου έχει κινηθεί πάρα πολλές φορές και από τους βουλευτές της περιοχής, ότι κάποτε θα πρέπει να σταματήσει αυτό το κακό, δηλαδή οι 120-150.000 κάτοικοι που έχουν τα προβλήματά τους, υπάρχουν αυτή τη στιγμή γύρω στα 44 με 45 παιδιά τα οποία χρήζουν ειδικής μεταχείρισης, να αναγκάζονται να πηγαίνουν χιλιόμετρα μακριά προκειμένου να βρουν έστω ένα καταφύγιο της γνώσης, το οποίο όλοι μας, ανεξαρτήτως της κατάστασης στην οποία βρισκόμαστε, πρέπει να είμαστε ανοιχτοί. Τι εννοώ με αυτό? Το ειδικό σχολείο, έχω ζητήσει και έχω συζητήσει με πολλούς φορείς, τον ΑΜΕΑ, το επιζητούν και το βάζουν συνέχεια. Το ζήτημα του ειδικού σχολείου. Κατά ανεξήγητο τρόπο, η Δημοτική Αρχή λέει και σε αυτό όχι, με τα διάφορα προσχήματα που βρίσκει συνέχεια. Δηλαδή, δεν θα συμμετέχει ο Δήμος σε αυτή την προσπάθεια για να βοηθήσουμε αυτές τις οικογένειες. Θα πούμε μόνο ότι εντάξει, ελάτε, φτιάξτε το και λειτουργήστε το. Αυτή είναι μια φιλοσοφία πεπαλαιωμένη. Πρέπει να μπει μέσα στο πρόβλημα το οποίο υπάρχει και πρέπει να δώσει λύση στο πρόβλημα για να μπορεί αύριο μεθαύριο να επένεται, θα έλεγα στην κυριολεξία, ότι βοήθησε μια συγκεκριμένη κατηγορία παιδιών με ειδικές ανάγκες. Έχω συζητήσει και με την Ομοσπονδία και με άτομα της Ομοσπονδίας και δυστυχώς όλα κολλάνε στο Δήμο. Διότι ο Δήμος είναι, λόγω θα έλεγα, της φιλοσοφίας της οποίας έχει και μέσα από αυτά τα προβλήματα, έχει μείνει ανενεργός σε πάρα πολλά κοινωνικά ζητήματα.